Θέλεις να αγοράσεις καινούριο κλιματιστικό, αλλά δεν είσαι σίγουρος με ποια κριτήρια να επιλέξεις? Άσε το νεοφέρι της Γκρι να γίνει ο οδηγός αγοράς σου. Γιατί? Πρώτον, επειδή εξασφαλίζει άριστες συνθήκες υγιεινής. Περνάει τον αέρα μέσα από πολλαπλά φίλτρα για να τον απαλλάξει από βακτήρια, σκόνη και δυσάρεστες οσμές. Ενώ παράλληλα, απελευθερώνει ιόντα για να κάνει την ατμόσφαιρα του σπιτιού σου τόσο φρέσκια και αναζωογονητική όσο αυτή του βουνού. Δεύτερον, επειδή ρυθμίζει με ακρίβεια τη θερμοκρασία. Διαθέτει ένα ειδικό αισθητήρα στο τηλεχειριστήριο για να ελέγχει τις συνθήκες στο δικό σου ύψος, ώστε να επιτυγχάνει τους βαθμούς που έχεις επιλέξει σύμφωνα με αυτό που νιώθεις. Τρίτον, επειδή δεν αφήνει κανένα ψυχρό ρεύμα να εισβάλλει στο δωμάτιο όταν επιλέγεις τη λειτουργία της θέρμανσης, γιατί απελευθερώνει τον αέρα μόνο όταν είναι αρκετά ζεστός. Και τέλος, επειδή σου δίνει τη δυνατότητα να το αναβαθμίσεις ώστε να συνδέεται με το κινητό σου για να ρυθμίσει τις λειτουργίες του ακόμα και όταν δεν βρίσκεστε στον ίδιο χώρο. Αυτό το κλιματιστικό είναι ιδανικό για ένα χώρο 25 τετραγωνικών και η λειτουργία του είναι φιλική για την τσέπη σου, είτε το χρησιμοποιείς για να δροσιστείς, είτε για να ζεσταθείς. Αν μόλις απέκτησες μια ξεκάθαρη εικόνα για το τι μπορεί να κάνει ένα κλιματιστικό νέας γενιάς, έλα στο πλαίσιο και βρες τον τρόπο να διαμορφώσεις το ιδανικό κλίμα στο σπίτι σου.